Παρακαλώ τον κύριο Αντωνίου. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο κρατικός προϋπολογισμός του 2017 είναι ο δεύτερος που καταθέτει η σημερινή κυβέρνηση και ο πρώτος που αφήνει ισχυρό κοινωνικό αποτύπωμα μετά από πολλά χρόνια και μετά τις σκληρές πολιτικές λιτότητας που ακολουθήθηκαν στη χώρα μας μετά το 2010 με τα γνωστά αποτελέσματα: μείωση του ΑΕΠ κατά το 1/4, κατακόρυφη αύξηση της ανεργίας, δραματική μείωση μισθών συντάξεων και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Αυτή ήταν η πολιτική του λεγόμενου success story. Το 2017, σύμφωνα με όλες τις επίσημες προβλέψεις, θα σηματοδοτήσει την επιστροφή της ελληνικής οικονομίας σε θετικούς ρυθμούς μεγέθυνσης παρά τη σχετική διεθνή αβεβαιότητα. Το ευνοϊκότερο εγχώριο οικονομικό περιβάλλον που προβλέπεται για το 2017 επιτρέπει την επίτευξη των δημοσιονομικών στόχων και αφήνει περιθώρια για την προστασία των πιο ευάλωτων νοικοκυριών, υπηρετώντας έτσι τη σταθερή προτεραιότητα της κυβέρνησης για δημοσιονομική υπευθυνότητα και κοινωνική δικαιοσύνη. Θα περιγράψω συνοπτικά τις υποθέσεις και τους στόχους που περιλαμβάνει το προσχέδιο του προϋπολογισμού που κουβεντιάζουμε σήμερα. Όσον αφορά τη μεγέθυνση, το προσχέδιο του κρατικού προϋπολογισμού του 2017 προβλέπει η οικονομική μεγέθυνση της ελληνικής οικονομίας κατά 2,7%. Η μεγέθυνση αυτή θα προέλθει από αύξηση της ιδιωτικής κατανάλωσης κατά 1,8%, την αύξηση του ακαθάριστου σχηματισμού παγίου κεφαλαίου κατά 9,1% και την αύξηση των εξαγωγών και υπηρεσιών κατά 5,3%. Οι παραπάνω προβλέψεις είναι αισιόδοξες, αλλά απολύτως αρεαλιστικές και εφικτές, όπως όλοι οι διεθνείς οργανισμοί παραδέχονται. Το πρωτογενές πλεόνασμα του 2017 αναμένεται να διαμορφωθεί στο 1,80 του ΑΕΠ. Το αποτέλεσμα αυτό υπερβαίνει το δημοσιονομικό στόχο, ενσωματώνοντας ταυτόχρονα δύο κρίσιμες πολιτικές της κυβέρνησης: την πλήρη επέκταση του κοινωνικού επιδόματος αλληλεγγύης συνολικού ύψους 760 εκατομμύριων ευρώ, την αύξηση του εθνικού σκέλους του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων κατά 250 εκατομμύρια ευρώ και τη συνεισφορά του δημοσίου κατά 100 εκατομμύρια ευρώ για την προστασία της πρώτης κατοικίας σε υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Συνεπώς, ο προϋπολογισμός του 2017, ενώ εξασφαλίζει την τήρηση των δεσμεύσεων και τη διεθνή αξιοπιστία της χώρας μας, ενισχύει την κοινωνική προστασία και στηρίζει την οικονομική δραστηριότητα. Η σημαντική υπέρβαση των στόχων που επιτεύχθηκε το 2015 σε σχέση με τα πλεονάσματα, αλλά και εκείνη που εκτιμάται για το 2016, διαμορφώνουν ένα θετικό σημείο εκκίνησης. Τα θετικά αποτελέσματα των 2 ετών οφείλονται στη σταδιακή αποκατάσταση της οικονομικής σταθερότητας, στην ορατή βελτίωση της φορολογικής συμμόρφωσης και στην υπεύθυνη διαχείριση των δημοσίων οικονομικών. Οι νέοι δημοσιονομικοί στόχοι είναι σχεδιασμένοι ώστε να είναι συμβατοί με τους αναμενόμενους ρυθμούς ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας, η οποία θα αρχίσει να βγαίνει από την πιο παρατεταμένη ύφεση στην ιστορία της. Οι στόχοι θα επιτευχθούν μέσω ενός συνδυασμού άμεσων δημοσιονομικών ρυθμίσεων με ένα πρόγραμμα ενίσχυσης της φορολογικής συμμόρφωσης και της καλύτερης δημοσιονομικής διαχείρισης, με τον εξυγχρονισμό του συστήματος δημόσιας υγείας και κοινωνικής πρόνοιας, με έμφαση στην διασφάλιση επαρκούς προστασίας των ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, όπως προβλέπεται μέσω του κοινωνικού εισοδήματος αλληλεγγύης. Το πρόγραμμα ενίσχυσης της φορολογικής συμμόρφωσης αφορά το γενικότερο εξυγχρονισμό του φορολογικού συστήματος με σκοπό την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και την αύξηση της εισπραξιμότητας των φόρων, με ειδική μέριμνα για τα χαμηλού εισοδήματος νοικοκυριά. Εδώ έχουμε σοβαρά εργαλεία σε αυτή την κατεύθυνση, που στοχεύει στη διεύρυνση της φορολογικής βάσης μέσω ενός νομοθετικού πλέγματος που αφορά την πάταξη του λαθρεμπορίου καπνικών, ποτών, καυσίμων, τις ηλεκτρονικές συναλλαγές, την εθελούσια δήλωση καταθέσεων, τις λίστες φοροφυγάδων κλπ. Κλείνω γιατί δεν έχω χρόνο. Ο ελληνικός λαός, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ζει μια δύσκολη οικονομική πραγματικότητα. Εμείς είμαστε αισιόδοξοι ότι η οικονομία μας μπαίνει σταδιακά στον ενάρετο κύκλο της ανάπτυξης μετά από 6 χρόνια ύφεσης και σκληρής δημοσιονομικής προσαρμογής. Δεν πανηγυρίζουμε ούτε θριαμβολογούμε. Έχουμε όμως την πεποίθηση ότι είμαστε στο σωστό δρόμο και στη σωστή πορεία. Μένουν ακόμη πολλά να γίνουν.
Η υπόθεση της απομείωσης του χρέους, για την οποία παλεύουμε και έχουμε οικοδομήσει ισχυρές συμμαχίες γύρω από την επίλυση του θέματος αυτού, είναι βασική προϋπόθεση που θα δώσει το σήμα ότι η ελληνική οικονομία θα ακολουθήσει ανωδική πορεία και ασφαλή πορεία τα επόμενα χρόνια και θα δώσει δημοσιονομικό χώρο για επενδύσεις και κοινωνική πολιτική. Και στο κομμάτι αυτό θέλουμε και τη συμπαράσταση όλων των πτερήγων της Βουλής, γιατί είναι ένα θέμα εθνικό και δεν αφορά μόνο τη σημερινή κυβέρνηση. Ευχαριστώ.